Όριος Ονήσης, αν δεν κάνω λάθος, μια ωραία ιστορία. Κάποτε είχε πάρει μια μαϊμού, την έντυσε άνθρωπο, της φόρεσε και μία μάσκα και την έπαιρνε στις πλατείες, ούτως ώστε να μαζεύει χρήματα και να έχει ένα ντέφι και η μαϊμού ο άνθρωπος να χορεύει. Και όλος ο κόσμος μαζευόταν στις πλατείες και χειροκροτούσε τη μαϊμού άνθρωπο. Κάποια στιγμή ένας όμως που γνώριζε ότι κάτω από το προσωπείο δεν υπάρχει άνθρωπος αλλά μια μαϊμού, τότε ήθελε να βρει κάτι για να τον ρεζιλέψει. Και ξέρετε ότι τις μαϊμούς τις αρέσουν τα φουντούκια. Πήρε λοιπόν μια χούφτα φουντούκια, τα έριξε μπροστά στη μαϊμού, άνθρωπο που φορούσε τη μάσκα. Η μαϊμού άφησε τα χειροκροτήματα και έτρεξε με τα μούτρα να φάει τα φουντούκια. Όμως την εμπόδιζε η μάσκα, με αποτέλεσμα να ξεχάσει τα χειροκροτήματα, να ξεχάσει τους ανθρώπους και να βγάλει και έβγαλε τη μάσκα. Οπότε είδε ο κόσμος ότι κάτω από αυτή τη μάσκα δεν ήταν άνθρωπος αλλά μια μαϊμού και έπεσε με τα μούτρα να φάει τα φουντούκια. Έτσι και εμείς, όσο και να θέλουμε να φορούμε τη μάσκα του καλού χριστιανού, έρχεται η ώρα κάποια στιγμή που δεν αντέχουμε, μας αρέσουν τα φουντούκια, δεν μπορούμε άλλο να αντέξουμε και βγάζουμε το προσωπείο του καλού χριστιανού, του καλού παπά, του καλού δεσπότη. Τα γαρίδωλα, αλίμονό μας, είναι ένα είδωλο αν φτιάξουμε ένα προσωπείο για τον εαυτό μας. Και είναι μπρούτζινο το είδωλο και θα πέσει να μας πλακώσει.